ηλιακά πάνελ στη SunWind, η τελευταία γενιά στην τεχνολογία της ηλιακής ενέργειας. Εκτεταμένη αυτοματοποίηση στην παραγωγή σημαίνει λιγότερα έξοδα και μεγαλύτερη ποιότητα, ενώ οι διαρκείς έλεγχοι επαληθεύουν τον κανόνα αυτό. Επιθεωρώντας τις πρώτες ύλες, όλα τα προϊόντα που χρησιμοποιούνται στην παραγωγή και κυρίως οι ηλιακές κυψέλες πρέπει να έχουν τις υψηλότερες προδιαγραφές ποιότητας, ειδικά το κρίσταλο που χρησιμοποιείται στην κατασκευή των ηλιακών πάνελ που μεγιστοποιεί την απορρόφηση ηλιακής ενέργειας, δίνοντας έτσι σε εσάς μεγαλύτερες αποδόσεις ακόμα και σε μέρες χαμηλής ηλιοφάνειας. Υποβάλλουμε λοιπόν όλες τις κρυσταλλικές πλάκες σε σκληρά τεστ, αφού αποτελούν την αρχή και το τέλος ενός ποιοτικού πάνελ. Αφού ελεγχθεί το κρίσταλο, στη συνέχεια ακολουθεί ο καθαρισμός του. Αξίζει να σημειωθεί πως το νερό καθαρισμού περνά από υπεριώδη ακτινοβολία, ώστε να αποφευχθεί ο σχηματισμός βακτηρίων μέσα στο τελικό προϊόν. Ένα λεπτό ημιδιαφανές φιλμ τοποθετείται πάνω στο κρίσταλο, μπαίνοντας έτσι στη γραμμή παραγωγής. Εν τω μεταξύ, πολλαπλές μονάδες αξιολόγησης κυψελών τις τοποθετούν στη σειρά έτσι ώστε να σχηματίσουν στοιχειοσειρές. Μόνο οι υλικά της καλύτερης ποιότητας θα χρησιμοποιηθούν. Οι κυψέλες τοποθετούνται στον ημάντα παραγωγής με ακρίβεια χιλιοστού, ενώ βιντεοκάμερα ελέγχει ξανά τη θέση και την ποιότητα των υλικών με απόλυτη ακρίβεια. Στη συνέχεια, οι ηλιακές κυψέλες προθερμαίνονται, μειώνοντας έτσι την τάση που προκλήθηκε στο στάδιο της αξιολόγησής τους. Η απαλή αυτή διαδικασία προθέρμανσης μειώνει επίσης δραματικά τον ρυθμό θράψης. Καινοτόμως τεχνολογία επιτρέπει την επεξεργασία εξαιρετικά λεπτών ηλιακών κυψελών με πάχος έως και 160 μικρόμετρα. Στο στάδιο του lay-up, οι κυψέλες που ενώθηκαν και σχημάτισαν στοιχειοσειρές τοποθετούνται μέσα στο ημιδιαφανές φιλμ και στο κρίσταλο με μια πλήρως αυτοματοποιημένη διαδικασία και πάλι ελεγχόμενη από κάμερες που μπορούν να εντοπίσουν έστω και την παραμικρή απόκλιση που μπορεί να υπάρξει. Επόμενο στάδιο, bussing. Ένα σημείο κατασκευής που ακόμα και σήμερα απαιτεί χειρονακτική εργασία. Είναι επίσης πλήρως αυτοματοποιημένο. Εκτελείται σε έναν θάλαμο με την τελευταία τεχνολογία laser. Αυτή η διαδικασία διεκπεραιώνει τις συνδέσεις των ηλεκτροδίων και είναι πολύ ακριβής. Το πάνελ τώρα έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Το φιλμ και το πρόστιο κρίσταλο τοποθετούνται πάνω από τις ηλιακές κυψέλες, ενώ ένα δεύτερο φιλμ και το υλικό EVA τοποθετούνται από κάτω. Όλα μαζί εισέρχονται σε ένα μηχάνημα όπου σε κατάλληλες συνθήκες θερμοκρασίας και κενού αέρος γίνονται ένα σώμα. Οι ηλιακές κυψέλες και περαιτέρω οι στοιχειοσειρές τώρα προστατεύονται επαρκώς. Στο επόμενο σημείο ελέγχου, έμπειροι αναλυτές ποιότητας ελέγχουν και πάλι το τελικό προϊόν για να εξασφαλίσουν την απαράμιλη ποιότητα SunWind. Μετέπειτα γίνεται η τοποθέτηση του κοιτίου που περιέχει τις ενώσεις, Junction Box. Με τη νέα τεχνική της εταιρείας, μόνο η βάση του κοιτίου συγκολλείται αρχικά στο πάνελ, μιας και τα ηλεκτρονικά βρίσκονται μέσα στο καπάκι που τοποθετείται στη συνέχεια. Υψηλής ακρίβειας κάμερες βεβαιώνουν ότι οι επαφές βρίσκονται στη σωστή θέση. Μια ακόμα καινοτομία είναι ότι οι επαφές συγκολλούνται αντί μιας απλής ένωσης και έτσι διασφαλίζεται πραγματικά η ασφάλεια της ηλεκτρολογικής αυτής ένωσης. Στον σταθμό της διαδικασίας τοποθέτησης του πλαισίου στην SunWind, τα ρομπότ συνεργάζονται ιδανικά. Τα στοιχεία του πλαισίου συγκολλούνται και πιέζονται μεταξύ τους σε μια αυτοματοποιημένη διαδικασία υψηλής ακρίβειας. Το πλαίσιο
είναι ανοιχτού τύπου, κάτι που επιτρέπει την εύκολη απορροή του βρόχινου νερού και αποτρέπει φθορές από πάγο τους χειμώνες. Ένα επίσης πολύ σημαντικό σημείο της παραγωγής είναι οι μετρήσεις σε πρότυπες συνθήκες εργαστηρίου στο μηχάνημα Flasher. Το μηχάνημα αυτό προσομοιώνει την ηλιακή ακτινοβολία, την οποία με τη μορφή flash διοχετεύει στιγμιαία σε κάθε παραγόμενο πάνελ. Οι τιμές απόδοσης του κάθε ενός καταγράφονται, ενώ ακολουθούν και άλλα τεστ ασφαλείας. Οι πελάτες μας μπορούν να βασιστούν πραγματικά στην απόδοση των προϊόντων μας. Κάθε προϊόν φέρει μία ετικέτα με τον μοναδικό σηριακό του αριθμό, την κλάση απόδοσης και άλλα σημαντικά στοιχεία. Ο σηριακός αριθμός μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να ανακτηθούν όλες οι παράμετροι απόδοσης του συγκεκριμένου προϊόντος ακριβώς μετά το τέλος της παραγωγικής διαδικασίας. Τέλος, τοποθετείτε το καπάκι του junction box που στεγάζει όλες τις ηλεκτρονικές συνδέσεις και γίνεται η απαραίτητη συναρμολόγησή του. Τα πάνελ στη συνέχεια κατηγοριοποιούνται βάσει απόδοσης. Το ιδιαίτερα καινοτόμο σύστημα αποθήκευσης, Logistics, μειώνει το κόστος μεταφοράς καθώς και αποθήκευσης στο εργοστάσιό μας, αφού τα προϊόντα παραμένουν για πολύ μικρό διάστημα στις αποθήκες, πριν διανεμηθούν σε πελάτες σε ολόκληρη την Εφήλιο.